σουλιώτες. Δεν είναι ούτε 10 χρόνια που κινήσαμε πόλεμο τρομερό να τους χαλάσουμε όλους. Θα μας κλάσεις τα βυζιά, ρε! Πείς οι γιαούριδες να μας κάνουνε το συβλάβι. Έχουμε 20.000 ασκέρι. Ένα γιουρούσι καπεταναίοι και τους χαλάσαμε όλους. Θα λακίσουν οι σουλιώτες. Μόλις λοιπόν το Φλόρι είδε το σπαθί, κιότεψε και αναχώρησε. Τα κυτρινιάρικα έχουν κατέβει στο σπίτι μας και έχουν ξεσηκώσει τον κόσμο μας. Και μάθε μας παίρνει να λουφάξουμε. Μια μέρα έδινα 10 στη τηλεφόρα Αλεξάνδρας και άλλους 5 στο γήπεδο του Παναθηναϊκού. Και το βράδυ τον έπαιξα 2 φορές έτσι για να ηρεμήσω. Άστε χιλιάδες, αρχίζει ο πόλεμος! Ο πόλεμος! Πιάστε πάλι το τραγούδι! Ρε κόγκα δράκο! Γκέγκε! Κοίτα ρε. Τι παράπονα έχετε πάλι? Ρέψαμε στην Απιζά! Κοίτα ρε. Κοίτα ρε. Ρέψαμε στην Απιζά! Μήπως έχετε περάσει καμιά σύφυλλη, κάνα σκουλαμέντο αφρικανικό? Όχι έτσι. Ρε κόγκα δράκο! Εσύ τι είσαι ο αγαπητικός θαλάμου? Τι παράπονα έχετε πάλι?